Πολύ μεγάλη φωτιά. Παρασκευή 11 του μηνός Απριλίου 2014, 3 και κάτι. Η Καραθώνα καίγεται για μια ακόμη φορά. Τι να πεις. Ο Βοριάς φέρνει όλο αυτό που βλέπετε, τον καπνό με τις διοξίνες, με ό,τι καίγεται στα σκουπίδια, τα πηγαίνει κατευθείαν στην πόλη του Ναυπλίου. Θα προσπαθήσω να πάω κοντά, εάν με αφήσουν βέβαια. Κοιτάξτε τη δύναμη που φεύγει ο καπνός. Καραθώνα πνιγμένη. Ο Παλαμίδη χάθηκε. Η ατμόσφαιρα είναι αποπνικτική. Δεν μπορείς να σταθείς. Σχετικά μακριά από το σκουπιδότοπο, από τη φωτιά. Κοιτάξτε, θα προσπαθήσω να πάω πιο κοντά. Δεν μπορώ να περπατήσω, να προχωρήσω περισσότερο. Εδώ έχουν στόπ, απαγορεύεται. Κοιτάξτε. Ακούγονται τα μηχανήματα και οι πυροσβεστικοί οπωσδήποτε. Η εικόνα είναι αυτή. Πραγματικά είναι η ατμόσφαιρα. Δεν μπορώ να σας το περιγράψω. Πνίγεσαι κυριολεκτικά. Άθλιο θέμα. Πόδια. Η φωτιά συνεχίζεται. Βλέπω οι οποίες δείχνουν χώμα. Πλησιάσω κι άλλο. Όπως βλέπετε, τα σκουπίδια αυξάνονται. Θυμόσαστε τις καλοκαιρινές εικόνες που σας έδειξα. Εδώ είναι το μέρος της φωτιάς. Φαίνεται να την ελέγχουνε. Πιο πάνω η πυροσβεστική. Για γέλια και για κλάματα υπόθεση. Αυτή είναι η κατάσταση. Σημερινός επίλογος. Τα σκουπίδια πάντα εκεί, στη μαγευτική Καραθώνα, και όλες οι συνέπειες στο περιβάλλον και στους κάτοικους. Να είστε καλά.